Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούργιο βίντεο και σήμερα θα παίξουμε WRC. Όσοι δεν ξέρουν, καλά τέλος πάντων. Όσοι δεν ξέρουν ότι είναι αμάξια που τρέχουν σε χωματόδρομο. Μπορεί να φύγεις κάτω από τον γκρεμό, μπορεί να κάνεις εκείνο, μπορεί να κάνεις το άλλο. Δεν ξέρεις. Μισό τώρα γιατί έχει κολλήσει. Λέγεται WRC και μπορείς να πας να το κοιτάξεις στην αληθινή ζωή, δεν είναι επίσης και το παιχνίδι. Εγώ έχω πάει και φεύγουν τα αμάξια πάρα πολύ γρήγορα. Είναι τέτοια φάση. Αμάξια, αυτό εννοώ. Μερικές φορές μπορείς να φύγεις κάτω από τον γκρεμό, μερικές φορές μπορείς να επιζήσεις. Τέλος πάντων, μπορεί να πάρει ώρα να μπούμε, οπότε θα κάνω μια μικρή διακοπή και όταν αρχίσουμε θα επιστρέψουμε. Γεια σας, επιστρέψαμε. Εσάς σας φάνηκε 2 λεπτά, 3, βασικά ένα δεύτερο. Εμένα μου φάνηκε 1 ώρα. Και τέλος πάντων, έχει εδώ το Ακρόπολης, έχουμε μπει Ελλάδα και θα παίξουμε της Ελλάδας. Ακρόπολη, έχει πίστες Ακρόπολης. Το βάλαμε μια εύκολη πίστα, βασικά όχι και εύκολη, μπορείς να φύγεις κάτω από τον γκρεμό. Βασικά, εγώ σίγουρα θα φύγω 1 φορά. Να μην περιμένετε σε αυτό το βίντεο τέλειες τροφές, ξέρω εγώ και τέτοια. Απλά ενημερώνω. Να βλέπετε εκεί τη διαδρομή. Εκεί είναι το μάξι. Εδώ εκεί. Φύγαμε. Μάγκες, θα αργήσω πάρα πολύ, δεν τις έχω τις τροφές. Αν το προχωρήσατε το βίντεο, έχω πάει να δω WRC. Είναι τέλειες εμπειρία. Είναι μια πολύ ωραία εμπειρία. Αλλά έχει μια σκόνη. Αυτό εννοούσα ότι μπορείτε να φύγετε κάτω από τον γκρεμό. Ωραία, το σώσα. Παπάπα, το σώσα. Όπα! Αυτό εννοούσα. Ότι μπορείς να φύγεις κάτω από τον γκρεμό ανά πάσα στιγμή, αλλά να μην πεθάνεις, γιατί ξέρω εγώ είναι ο Ντίο από τον Τζότζο, Bizarre Adventures, και κάνει Ζαουάρντο, time stop. Ωραία. Εγώ είμαι... Έφυγα. Άκλαυτος. Είμαι το νούμερο 42. Και έχουμε, αν δείτε, η διαδρομή είναι... Κάτσε να σας δείξω, κάνω παύση. Είναι εκεί που δείχνει το δάχτυλο, που το κάλυψα λίγο τώρα. Εκεί που είναι το κάτι σαν βελάκι είμαστε εμείς. Και είμαστε τρίτη μπάρα της πίστας. Έχουμε πολύ ακόμα. Θα παίξουμε 2 πίστες και 2 θα είναι Ελλάδας. Και την Κυριακή νομίζω, αν μπορέσω τελικά, θα βγάλω βίντεο με 99 nights in the forest από το YouTube. Από το YouTube λέω, Roblox θα είναι αυτό το βίντεο. Ναι, και χτυπήστε το καμπανάκι. Να, τελείωσε η πρώτη πίστα. Και το subscribe. Γιατί παιδιά δεν πάει έτσι το πάμε. Είμαι noob, λέει. Βλέπετε τι μου λέει το παιχνίδι. Λοιπόν, επειδή μου έχει κολλήσει τώρα και πρέπει να γίνει κάτι, γιατί θα μου πάρει πάλι έναν αιώνα, θα κάνουμε πάλι time. Τέλος πάντων θα το σταματήσουμε για λίγο
και θα σας βρω όταν βάλουμε την επόμενη πίστα. Αντίο! Λοιπόν, επιστρέψαμε. Πάλι Ελλάδα. Βασικά, το σκέφτηκα, θα κάνουμε τρεις. Τώρα το βρήκα το κόλπο για να μην βγαίνει πολλή ώρα. Και αν δεν δουλέψει θα κάνουμε πάλι παλαιοχώρη. Ναι, παλαιοχώρη είναι. Ωραία. Πάμε χωρίς σύννεφα. Αυτό το κλάσσο. Αυτούς. Και πάμε. Επιβεβαιώνω την Κυριακή. Όχι Παρασκευή, Σάββατο Κυριακή. Θα έρθει καινούργιο βίντεο με 99 Nights in the Forest. Δεν είμαι πολύ καλός ούτε σε αυτό. Ωραία. Μας βλέπω από τώρα να τρακάρουμε. Το πήρα πάνω μου. Πάμε γκάζια. Πω. Και αληθήκα. Είμαι έτοιμος να πεθάνω. Επικίνδυνες αποστολές. 2 ή 3, δεν ξέρω πώς έχουν βγει. Εδώ. Ωραία, την πήρα κάπως καλά. Ναι ρε φίλε. Αν ακούτε ένα τακ, είναι από το controller όταν πατάω φρένο. Οι πέτρες βοηθάνε. Τώρα το πάω σιγά σιγά. Γιατί θα με δείτε να φεύγω σε κάποια στροφή και θα πρέπει να παίξει το κλιπ. Όπα, μια στροφάρα, αλλά Γιώργη! Έλα, δεν μπορώ. Την πήρα. Στροφή. Αυτή δεν την πήρα. Βασικά, πολλές και την πήρα γιατί είμαι ακόμα ζωντανός, οπότε την πήρα. Και αυτή την πήρα καλά. Ωραία, γεφυράκι. Ωραία. Έχουμε ωραία κάποια φυτά. Τώρα πάντα respawn. Drift! Δεν βγήκε έτσι όπως το ήθελα. Όπα, μια στροφάρα, αλλά Γιώργη! Αυτό έπρεπε να παίζει. Βγήκα. Ωραία. Πάμε καλά. Πέφω. Πάλι καλά. Μπράβο ρε βράχη. Τώρα και σπεθά. Ζω. Ωραία. Το όχημα έχει γίνει ένα με τους βράχους και τα πέτρες. Θα με δείτε καμιά στιγμή να κουτουλάω στη τελική γωνία και θα έβγαινα και θα με έκραζε όλη γύρε. Ψόφιος πάλι, ωραία, πάμε. Την πήρα τη τροφή, την παίρνω και αυτή. Την πήρα και αυτή, ωραία, μετά έχει ολοφυθία. Και μετά έχει υψηλό, οπότε πατάμε γκάζι για να φύγουμε. Πες μου ότι δεν με έχει στο υψηλό ή ότι με έχει. Με πέρασε στο υψηλό. Όχι, λογικά με βγάλε πιο πίσω. Ωραία, τώρα καταλαβαίνω. Με βγάλε πολύ πίσω, παιδιά. Με βγάλε πολύ πίσω. Και αυτό είναι πολύ κακό. Γιατί από ό,τι βλέπετε πάνω δεξιά νομίζω έχει timer. Χρόνο δηλαδή. Και αυτός ο χρόνος μπορεί να μας κάνει να χάσουμε.
Και τώρα που το πηγαίνω αργά, ωραία, τώρα τον γκαζώνω. Το έκανα. Να, αυτό εννοούσα, δεν θα βρείτε εδώ τέλειες οδηγήσεις. Και με έβγαλε πάλι πίσω. Θέλω να αυτοκτονήσω. Δεν το εννοούσα. Ωραία. Το βγάλα. Πάμε λίγο. Εδώ δεν έχω περάσει. Τζο. Ζω. Πάμε λίγο. Ρε, λες το game να μας λυπήθηκε και να μας είναι σε φάση έλα ρε, αφού δεν το έχει, θα το βάλω από πιο εύκολο μονοπάτι. Όχι. Πες απλά να με βγάλει πιο μπροστά. Σας το είπα, με λυπήθηκε. Τερματισμός! Ναι! Τερματισμός! Τερματίσαμε! Εντάξει, καλά. Αλλά φυσικά δεν το βρήκα, οπότε αναγκαστικά θα λήξει εδώ το βίντεο. Όπως είπε και ο φίλος μου στο προηγούμενο βίντεο, ανακοινώθηκε από τα δικαστήρια ότι πρέπει να κλείσει αυτό το βίντεο. Τα λέμε την Κυριακή. Γεια!